Η βιωσιμότητα για εμάς στη Ρεχάου δεν είναι υπόσχεση, είναι δέσμευση. Κάθε χρόνο χιλιάδες κουφώματα αντικαθίστανται και το ερώτημα είναι απλό. Τι γίνεται μετά? Ολόκληρα κουφώματα χωρίζονται σε γυαλί, μέταλλο και PVC. Από όλη αυτή τη διαδικασία εξοικονομούνται έως και 88% λιγότερες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα σε σχέση με το να παράγουμε καινούργια προφίλ. Αυτό το ανακυκλωμένο υλικό ενσωματώνεται σε νέα συστήματα υψηλής ενεργειακής απόδοσης. Με το Artivo, για παράδειγμα, που είναι σχεδιασμένο με Fiberglass Raufi Pro X και έχει υψηλό ποσοστό ανακυκλωμένου υλικού, μας επιτρέπει να μειώνουμε δραστικά το ανθρακικό αποτύπωμα σε κάθε στάδιο του κύκλου ζωής. Το αποτέλεσμα? Έως 97.000 τόνοι εξοικονόμησης διοξιδίου του άνθρακα ετησίως, που ισούται με την ικανότητα απορρόφησης που έχουν σχεδόν 8 εκατομμύρια δέντρα. 100% των αναγκών της Ρεχάου σε ανακυκλωμένο υλικό καλύπτεται από δική μας παραγωγή. Και χάρη στις υποδειγματικές τιμές UW, επιτυγχάνεται εξοικονόμηση έως και 76%. Τα συστήματα προφίλ της Ρεχάου με τη σήμανση EcoPulse αποτελούν μοναδικό παράδειγμα κλειστής κυκλικής οικονομίας. Η κυκλική οικονομία είναι το παρόν που σχεδιάζουμε σε συνεργασία με επαγγελματίες, κατασκευαστές και αρχιτέκτονες.